Πάμε κύριε. Time. Παναγιώτης, Πάμε, θα direct, ρολά. Θα direct, δεν μπαίνει. Θα ρολά. Αγώνα κάνεις, κάνεις πάλι. Δεν πρέπει να πας. Παιδιά, κάντε το. Δεν πρέπει να πας ξάπλια εξυπνήσεις μετά. Αν δεν δώσεις και στο λόγιο της δουλειάς, θα σταματήσω να πεις να ξυπνήσεις. Πάμε, time. Πάμε, ένα δύο. Έτσι, πάμε. Και πόδι, Παναγιώτη. Και πόδι. Και πόδι, πόδι, σου λένε. Στοπ, στοπ. Κύριε, άλλη μία έχετε ευκαιρία να συνεχίσετε να πέφτετε στη σχολή μου. Στο στοπ σταματάμε, ό,τι και να γίνει. Δουλειάζουμε και δύο, δεν είμαστε μακριά, είναι στάβη. Δύο δεν είμαστε. Time. Πάμε, ο σκοπός είναι να μάθετε να σκοτωθείτε. Το ρίξεις άπλα της πάνω τα χέρια. Σίγουρα τα χέρια, πολλά, μακριά. Και θα direct να δω ρολά. Αν δεν direct, πάνω τα χέρια. Θα direct αμέσως, θα direct. Stop! Πάμε, μπουγιές δεν παλεύουν, θα παλεύουν στις 6. Time. Direct να δω, έτσι. Χέρι πόδι. Και δύο τα direct. Χέρι πόδι. Πόδι. Χέρι πόδι. Εντάξει. Χέρι πόδι. Θέλω δύο direct κοντρά, όταν μπαίνει. Πάμε, με τα χέρια να το κοντράζει ρολά. Χέρι πόδι. Σου κάνω ένα πόδι ψηλό. Ένα πόδι ψηλό. Τα χέρια σου μετά. Μην μένεις μόνο σε ένα πόδι. Έλα, εσύ δικός σου είναι. Στοπ! Μην αγκαλιάστε και σε πιάνει, παιδιά. Δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Καθόλου. Θα χτυπήσετε. Μην αγκαλιάζετε, μην τραβάτε και στο στοπ σταματάτε αμέσως. Πάμε. Προσέξτε για να μην χτυπήσετε. Χέρι πόδι. Πάμε. Στο πόδι στο ψηλό να δω. Το αριστερό το όλιο και μετά τα direct ρολά. Αριστερή το όλιο. Χέρι πόδι. Πάμε. Τα direct ρολά. Ας τα κρόσετε τις αηδίες. Δεν direct σωστά. Σηκώ τα χέρια. Ανοιχτά τα χέρια, ένα δύο. Τα χέρια σου. Εσύ, τώρα. Έτσι, μπράβο. Το ίδιο, το ίδιο. Το ίδιο. Το ίδιο. Έτσι, μπράβο. Και ξεκόλα, κίνηση. Το ίδιο. Στοπ! Γωνίες. Άλλη μέχρι το 2-18 ήταν. Γωνίες. Πάμε κύριε. Προσεκτικά τους γύρους να βγήρευα. Πάει. Πάμε χέρι πόδι. Έτσι, κάτρα το και εσύ. Για αυτά σου να σταματάει. Το πόδι σου τρέχει μπράβο. Όχι πόδι να σου μπαίνει. Ίσια χτυπήματα. Ξεκόλα. Ξεκόλα. Πάμε. Ευθύς ευθεία. Και το πόδι σου μετά. Και το προσέσου. Πάμε. Ψάρα σου. Ψάρα χέρια. Πότε στέφωνα. Με τα χέρια κοντάρεις. Με τα χέρια κοντάρεις. Με τα χέρια το σταματάς. Με το όλιο δεν το σταματάς. Πήρε μου. Στην απόσταση. Και το αριστερό σου χέρι μετά.